Έχεις να φας? Έχεις. Έχεις να πιεις? Έχεις. Τι? Ναι, αυτό Άκου να σου πω κάτι. Άμα καθίσεις όλη την ημέρα να παίζεις με το ηθικό, στο τέλος εσύ θα αρρωστήσεις. Και θα κάνεις το χατήρι αυτούς που θέλουν να σε πεθάνουν. Ναι, σωστά. Ναι, αλλά εσύ τους κάνεις το χατήρι, τους διευκολύνεις με αυτό. Και έχει τίποτα άλλο, τους διευκολύνεις, θα κόψουν και τη σύνταξη μετά. Γι' αυτό μην τους κάνετε το χατήρι, λέει. Γι' αυτό μην τους κάνεις το χατήρι. Έτσι, να είσαι πιο χαρούμενος. Και να μην κάθεσαι να πας κόντρα σε αυτό και να μην κάθεσαι να στεναχωριέσαι. Χρήστο, θα σκέφτεσαι αισιόδοξα και δεν θα βλέπεις συνέχεια ειδήσεις. Η Γιώτα τι κάνει, η Γιώτα, καλά είναι? Α, ευχαριστούμε πολύ, επίσης και από εμάς και στα παιδιά χαιρετίζουμε. Τον φορά λίγο. Ναι, ναι. Για να δω λίγο αυτό. Κάτσε λίγο, δεν τη βλέπω εκεί. Μισό. Τους είδαμε. Τους είδαμε προχθές, ναι. Έτσι θέλαμε πολύ να τους δούμε και τους χαρήκαμε. Κάτσε να τη βλέπω, γιατί δεν έχει φως. Α, πολύ καλύτερα, Χρήστο. Πολύ καλύτερα. Ωραία.